Morphat Creamy, για να έχεις κάτι παραπάνω από σαντιγί σε κάθε συνταγή. Η κουζίνα είναι διασκέδαση και δημιουργία, ειδικά όταν έχεις τα υλικά αυτά που σε εμπνέουν και σε διευκολύνουν. Morphat Creamy, σαντιγί από σπίτι για μεγάλες στιγμές απόλαυσης. Η σαντιγί είναι βάση για δεκάδες συνταγές ζαχαροπλαστικής, είτε ως βασικό συστατικό, είτε ως γαρνίρισμα. Η Morphat Creamy φτιάχνεται γρήγορα και εύκολα. Εσείς δεν έχετε παρά να ξεδιπλώσετε τη δημιουργικότητά σας και να αφήσετε τη φαντασία σας ελεύθερη. Τα υλικά που χρειαζόμαστε είναι η Morphat Creamy, ένα μίξερ και πολλή φαντασία. Η Morphat Creamy δεν περιέχει ζάχαρη, οπότε μπορούμε να προσθέσουμε όση ποσότητα επιθυμούμε. Morphat Creamy, σαντιγί από άπαχο γάλα και φυτικά λιπαρά. Διατηρεί εκπληκτικά τη φόρμα της, δεν περιέχει ζάχαρη και συντηρητικά. Morphat Creamy, για να έχεις κάτι παραπάνω από σαντιγί σε κάθε συνταγή.